Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ακόμη ένα βίντεο σε αυτό το κανάλι. Ελπίζω να είστε όλοι και όλες καλά. Ο Σεπτέμβρης μπήκε για τα καλά, εσείς μάλιστα θα δείτε και αυτό το βίντεο αρκετά αργότερα, λίγες μέρες μετά από την ημέρα που το γυρίζω εγώ, καθώς ακόμα μοντάρω και ανεβάζω τα βίντεο από το ταξίδι μας στο εξωτερικό, από το οδικό ταξίδι στο εξωτερικό. Όσοι και όσοι είστε καινούργια σε αυτό το κανάλι και δεν το έχετε δει, έχω ανεβάσει μια σειρά με βίντεο από ένα ταξίδι που κάναμε τώρα στα τέλη Αυγούστου, οδικός, μέχρι τη Σλοβενία. Μόνοι μας δηλαδή, ξεκινήσαμε από Ελλάδα, μπήκαμε στα αυτοκίνητά μας και φτάσαμε Σλοβενία και έχω ανεβάσει 4 ή 5 νομίζω βίντεο από αυτό το ταξίδι. Από τη διαμονή μας μία νύχτα μείναμε Βελιγράδι, 5 μέρες μείναμε στην Λιουμπλιάνα και ενδιάμεσα πήγαμε και μία μέρα Βενετία και στην επιστροφή μείναμε ακόμη μία μέρα στο Βελιγράδι. Οπότε αν σας ενδιαφέρουν γενικά κάτι τέτοιο μπορείτε να πάτε να τα δείτε, έχω φτιάξει και αντίστοιχη playlist. Σεπτέμβρης όμως και η επιστροφή στην καθημερινότητα είναι δύσκολη αλλά και αναγκαία, αλλά πιστεύω ότι είναι και μπήκαμε σε μία σειρά, είναι και υπάρχει αυτό το αίσθημα της ανακούφισης, να το πω, που επιστρέφουμε σε αυτή την όμορφη γλυκιά καθημερινότητα, δύσκολη μεν, απαιτητική αλλά όμορφη. Βέβαια, για εμάς τώρα όσον αφορά τις προσαρμογές και τα σχολεία, η Εύη φέτος είναι στα μεγάλα νήπια, οπότε δεν χρειάστηκε να κάνει κάποιο είδους προσαρμογή, καθώς πέρυσι ήταν μικρά νήπια, φέτος είναι στο ίδιο σχολείο, με την ίδια δασκάλα, με τους μισούς συμμαθητές της, τα τμήματα στα νηπιαγωγεία είναι μεικτά, μικρά και μεγάλα νήπια μαζί, άρα έφυγαν οι μισοί συμμαθητές της, αλλά ο πυρήνας έμεινε τέλος πάντων, ήρθαν κάποια καινούργια παιδάκια μικρότερα, τέλος πάντων δεν υπήρχε ζήτημα προσαρμογής, η Εύη ήταν και χαρούμενη που θα ξεκινήσει το σχολείο, καθώς πέρυσι είχε περάσει πάρα πολύ ωραία. Η Φέη πέρυσι πήγαινε στο βρεφικό, φέτος άλλαξε όμως, πηγαίνει παιδικό σταθμό. Είχα ένα άγχος για την αλλαγή περιβάλλοντος, αλλά τα πηγαίνει πάρα πολύ καλά και αυτό τελικά που καταλαβαίνω είναι ότι το βασικότερο είναι να μάθουν τα παιδάκια αρχικά αυτόν τον αποχωρισμό από το γονιό, ότι ναι μεν πηγαίνω σχολείο, με αφήνει η μαμά, αλλά η μαμά θα έρθει να με πάρει, δεν με εγκαταλείπει. Άρα, αν και άλλαξε περιβάλλον, άλλαξε δασκάλες, άλλαξε συμμαθητές, φίλους εκεί, τα άλλα τα παιδάκια, τα πηγαίνει πολύ καλύτερα από ό,τι περίμενα εγώ να τα πάει και από ό,τι φοβόμουν. Πίστευα ότι θα κάνουμε μια μακρά προσαρμογή, έτσι, 2-3 εβδομάδων όπως χρειάζεται συνήθως σε αυτές τις ηλικίες, αλλά τελικά όλα πήγαν πάρα πολύ ωραία και η Φέη ήδη κάθεται αυτές τις 5 ώρες που είναι να καθίσει από πολύ νωρίς. Η Φέη ξεκίνησε στη 1 Σεπτέμβρη. Πιο νωρίς δηλαδή, από την Εύη την είχα πάει, γι' αυτό για να δω λίγο τι θα γίνει με την προσαρμογή. Αυτά λοιπόν, εγώ άφησα τα κορίτσια σήμερα στο σχολείο, πήγα σούπερ μάρκετ, τεράστιο σούπερ μάρκετ haul έχω να σας κάνω, θα το δείτε αμέσως μετά. Ήρθα, το γύρισα, τα τακτοποίησα να σας πω την αλήθεια και τώρα ανοίγω την κάμερα που ήπια καφέ και ηρέμησα και έχω χρόνο να τα πω με την ησυχία μου, χωρίς να βιάζομαι με πράγματα που έχουν να μπουν στο ψυγείο, έχουν να μπουν στην κατάψυξη, ξέρετε, όλα αυτά. Αυτά, σας αφήνω να δείτε το σούπερ μάρκετ haul και επιστρέφουμε για τα υπόλοιπα. Σούπερ μάρκετ haul καθημερινότητας και ξεκινώ με μικρά μωρομάντιλα, αυτά που μπαίνουν στις σχολικές τσάντες, 2 πακέτα, ένα για κάθε κορίτσι μου, μια πολύ κλασική σαλάτα. Έχω ένα sweet chili sauce, μια sauce που σας έχω πει ότι προτιμώ πάρα πολύ και την παίρνω πάντα από το Σκλαβενίτε, είτε σε μεγαλύτερο μέγεθος είτε στο μικρότερο το γυάλινο, αν και ανέβηκε η τιμή της αρκετά συγκριτικά με πέρυσι. Ένα μικρό γάλα αμυγδάλου, έχω 2 μικρές σάλτσες μπαρίλα με βασιλικό, αυτές οι εξαιρετικές, οι οποίες το τελευταίο διάστημα βγαίνουν και σε μικρότερη συσκευασία, οπότε βολεύουν πολύ περισσότερο. Μαντιλάκια Χάνκις αντιβακτηριδιακά για την τσάντα και 2 γιαουρτάκια για τη Faye Delta Advance. Έχω ένα πολύ κλασικό νερό καθαρισμού μισελέρ, συνήθως παίρνω αυτό της Bioderma, αλλά επειδή ξέχασα τώρα, προτίμησα αυτό καθώς το έχω δοκιμάσει και δεν μου έχει προκαλέσει ποτέ κάποια αλλεργία ή οτιδήποτε άλλο. Είναι μια φθηνή καλή εναλλακτική. Έχω 2 Lenor, πάντα τα Lenor όταν τα παίρνω 2 τα παίρνω με διαφορετικό άραμα, ώστε να καταλαβαίνουμε την αλλαγή και να μην την συνηθίζουμε. Έχουμε ένα πάκι Κρήτης, το οποίο το παίρνουμε που και που, να μην ανοίξω το βραστήρα τώρα, και το βάζουμε σε σαλάτες. Creamy Gouda σε φέτες.
χωριό soft βούτυρο Αγελάδος, πολύ κλασικό. 3 συσκευασίες τόνο σε νερό, προσούτο, ζάχαρη ακατέργαστη. Έχω αυτά τα μικρά τυράκια νουνού, τα Gouda Bars, τα οποία είναι μεριδοποιημένα και βολεύουν πάρα πολύ. Έχω το Shoot, δεν ξέρω πώς λέγεται ακριβώς, δεν θυμάμαι πώς λέγεται, δεν ξέρω, αλλά είναι φανταστικό. Μισό λεπτό τώρα, είδα να ανοίξω να φαίνεται καλύτερα. Το οποίο, παιδιά, κυριολεκτικά είναι ό,τι καλύτερο υπάρχει για πρόπληση, για λεκέδες. Δηλαδή έχει τύχει από άσπρη μπλούσα της Εύης, την οποία πρόπερση στον παιδικό την είχε γεμίσει με φαγητό, με λάδι, να το βάλω πάνω και να γίνει σαν καινούρια. Το βάζεις, το αφήνεις λίγα δευτερόλεπτα κανονικά στο πλυντήριο από τους 40 και πάνω και δεν μου έχει δημιουργήσει ποτέ κανένα πρόβλημα. Είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένη με αυτό. Nature Valley, 2 ειδών μπάρες, τις είχε σε προσφορά. Ντοματίνια, κάσιους, αλατισμένα και ψημένα μη αλατισμένα. Έχω τριμμένο γκούντα. Έχω μοτσαρέλα, 2 συσκευασίες, μάντβελ, πένες σιριέ ολικής άλεσης. Έχω τυρί, καλαθάκι λίμνου, ένα από τα αγαπημένα μας. Τις πολύ αγαπημένες μπουκίτσες δημητριακών των κοριτσιών μου, τις οποίες τις παίρνω για χρόνια, τις έπαιρνα για την Εύη, συνεχίζω να τις παίρνω για την Εύη, τις τρώει πάρα πολύ και η Φέη. Τέλος πάντων είναι μια πολύ καλή εναλλακτική όταν μιλάμε για σνακ. Κρουασανάκια Στεργίου με γέμιση πραλίνα φουντουκιού, όσοι δεν τα έχετε δοκιμάσει δεν ξέρετε τι χάνετε. Και τέλος έχω τα λαχταριστά ψωμάκια καραμολέγκος για σάντουιτς. Δεν ξεχνάω νομίζω τίποτα, οπότε όλα αυτά ήταν όσα πήραμε από το σούπερ μάρκετ αυτή τη φορά. Ένα από τα βίντεο λοιπόν από τη Λιουμπλιάνα που έχω ανεβάσει, είχαμε πάει σε ένα εμπορικό κέντρο, είχε Primark εκεί, γι' αυτό το λόγο πήγαμε, επειδή είχε Primark, να σας πω την αλήθεια, και ψώνισα αρκετά πραγματάκια, μιας και στην Ελλάδα δεν έχουμε αυτή την ευκαιρία. Διορθώστε με αν κάνω λάθος, δεν έχουμε Primark, και ψώνισα αρκετά πράγματα και όπως τα είχα στη σακούλα έτσι τα βάλαμε στο αυτοκίνητο, έτσι τα έφερα. Ήμουνα στα 2 για το αν θα κάνω haul ή όχι, αλλά τελικά τα πράγματα αυτά έμειναν για πολλές μέρες μέσα στη σακούλα μέχρι να τακτοποιήσουμε όλο το χαμό που γινόταν και τέλος πάντων να τα βγάλω σιγά σιγά να πλύνω ό,τι έπρεπε να πλυθεί. Καταλαβαίνετε, άρα αφού έμειναν καμιά δεκαριά μέρες εκεί, είπα και είχα χρόνο τελικά να κάθισα ένα πρωί και έκανα και ένα Primark haul για να μοιραστώ μαζί σας σχεδόν όλα όσα πήραμε, γιατί κάποια τα ανοίξαμε εκεί, κάποια χρησιμοποιήθηκαν, τώρα δεν θυμάμαι, θα το δω λίγο και θα σας πω τι άλλο είναι. Και είπα, τέλος πάντων, αφού έμειναν τόσο καιρό μες στην σακούλα μέχρι να τα τακτοποιήσω, ας τα κάνω και ένα haul, να δείτε λίγο πάνω κάτω τι ψωνίσαμε. Εντελώς τέτοιο μπήκαμε, αυθόρμητα. Πήγαμε για τα Primark, αλλά δεν πήγαμε να... Μαγιό θέλαμε, το θυμήθηκα. Για μαγιό μπήκαμε στα Primark, γιατί δεν είχαμε μαγιό. Και πήραμε από εκεί, γιατί θέλαμε τέλος πάντων να πάμε σε... Είχαμε σκοπό, λέγαμε να πάμε σε μια θάλασσα εκεί κοντά, δεν πήγαμε τελικά. Τι να σας λέω τώρα, τέλος πάντων, το θέμα είναι ότι έκανα τελικά το Primark haul και σας αφήνω να το δείτε. Primark haul με όλα αυτά που πήρα από τα Primark στη Λιουμπλιάνα και τα έχω εδώ μέσα για να τα μοιραστώ μαζί σας, για να σας τα δείξω. Για όσες χάσατε τα τελευταία βίντεο ή απλά είστε καινούργιες στο κανάλι, ας καθίσω κάπως καλά και δεν έχετε δει, το τέλη Αυγούστου κάναμε ένα μεγάλο οδικό ταξίδι οικογενειακός. Πήγαμε στη Σλοβενία οδικός, περάσαμε από Βελιγράδι, μείναμε στη Λιουμπλιάνα 5 βράδια, ένα βράδυ στο Βελιγράδι, 5 βράδια στη Λιουμπλιάνα. Όσο ήμασταν στη Λιουμπλιάνα πήγαμε μια μέρα στη Βενετία και επισκεφθήκαμε και άλλες πόλεις εκεί στην Σλοβενία και μετά γυρίσαμε και μείναμε ακόμη μια μέρα στο Βελιγράδι πριν επιστρέψουμε στη βάση μας, στην Ελλάδα. Πάλι έχω εδώ ένα θέμα. Ωραία, και υπάρχουν όλα αυτά τα βίντεο, είναι τα τελευταία που έχω ανεβάσει, μπορείτε να τρέξετε να τα δείτε. Και όσο ήμασταν λοιπόν στην Λιουμπλιάνα, πήγαμε σε ένα εμπορικό κέντρο, στο οποίο είχε Primark και ψωνίσαμε ορισμένα πράγματα, γιατί πετύχαμε και σε περίοδο που είχε πάρα πολλές προσφορές. Βέβαια, οι προσφορές αυτές ήταν προς το τέλος. Αν πηγαίναμε λίγο νωρίτερα, λίγες μέρες νωρίτερα, σίγουρα θα είχαμε πολύ περισσότερες επιλογές. Αλλά και πάλι, παιδιά, γινόταν χαμός, ειδικά αν ήθελε κανείς να ψωνίσει, για παράδειγμα, μαγιό παιδικά. Για παράδειγμα, να σας πω το εξής, ότι αυτό το μαγιό που διάλεξε η Εύη, τώρα έχω και κρεμάστρες εδώ, πως
Τα είχα στο ταξίδι και έχει επέλθει εδώ. Ναι. Αυτό το μαγιό που διάλεξε η Εύη, αυτό κόστιζε 50 λεπτά. 50 λεπτά. Βασικά όλα αυτά που ψώνισα κόστιζαν 70 ευρώ, αλλά στο ταμείο ψώνισα, τα πλήρωσα 90. Άρα αυτό το μαγιό περίπου αναλογικά θα βγαίνει 75 λεπτά και όχι 50 λεπτά, και πάλι μια οικονομική τιμή. Αυτό γίνεται γιατί βάζουν εξτρά τους φόρους. Εμένα αυτό σε Primark δεν θυμάμαι να το έχω ξανασυναντήσει. Δεν ξέρω γιατί έγινε. Δεν ρώτησα βασικά γιατί το κατάλαβα πολύ αργότερα, αλλά έγινε. Δεν ξέρω με το τι έχει να κάνει. Οι φόροι δηλαδή δεν ήταν στις τιμές. Να αρεστώ και το. Με αυτά που διάλεξε η Εύη για το σχολείο είναι ένα παγουρίνο πολύ κλασικό με unicorns, εννοείται, και ομοίως και ένα set με 3 lunchbox. Θα τα ανοίξω να τα δούμε, το ένα μέσα στο άλλο είναι. Τώρα κατά πόσο θα τη βολέψει αυτό, έχω βέβαια και το περσινό και είναι 3 μεγεθών, 1, 2 και ένα τρίτο μικρότερο, τόσο μικρό, με μπαλαρίνες. 3 μεγέθη λοιπόν, στην αποθήκευση βολεύουν γιατί μπαίνει το ένα μέσα στο άλλο. Πρακτικά βέβαια, εγώ προτιμώ αυτά με τα χωρίσματα για να είμαι ειλικρινής. Και τώρα ό,τι πιάνω τυχαία, το πιο ακριβό από αυτά που πήρα και δεν ήταν σε προσφορά ήταν αυτή είναι η μπλούζα, η footer για την Εύη, η οποία έκανε 10 ευρώ, αλλά μου άρεσε πραγματικά πάρα πολύ. Είναι από τα καινούργια τους. Έχω επίσης 2 τσιμπιδάκια φρυδιών. Παιδιά, τι γινόταν από τσιμπιδάκια φρυδιών, από μίνι, μπάρμπι, δεν ξέρω, ένα σωρό απλά. Ένας χαμός, τέλος πάντων. Διάλεξα τελευταία στιγμή να σας πω, το έκανα αυτό, 2 με τη Minnie Mouse, και διάλεξα επίσης τελευταία στιγμή, αυτό ήταν πρώτου ταμείου, ένα άρωμα Powder Plus, δεν το άνοιξα καν να το δοκιμάσω, τώρα θα το δούμε μαζί πώς είναι, το οποίο μυρίζει, όχι ακριβώς πούδρα, ναι πούδρα, αλλά όχι αυτό το τόσο απαλό, λίγο πιο πικάντικο θα το έλεγα, πικάντικη πούδρα. Γίνεται αυτό, πάρα πολύ ωραίο είναι. Για τα δικά μου γούστα είναι πάρα πολύ ωραίο αυτό. Και συνεχίζω με κάτι που πήρα ίδιο και για τα δύο μου τα κορίτσια και έκανε 7 ευρώ το ζευγάρι. Και αυτό είναι γαλοτσάκια για τη Φέη και γαλοτσάκια για την Εύη. Ίδια ακριβώς, απλά τίποτα για τις πολύ βροχερές μέρες και... Το λέω ότι θα πατήθηκε μάλλον, για τις πολύ βροχερές μέρες. Εν τω μεταξύ, αυτή τη στιγμή που γυρίζω το haul, έξω γίνεται πανικός από βροχή. Πήρα κάλτσες και για τα δυο μου τα κορίτσια, για την Εύη και για τη Φέη. Οι κάλτσες της Φέης έκαναν 4 ευρώ και της Εύης 4 ευρώ. Οι γαλότσες έκαναν 7 ευρώ. Μου φύγει κάτι άλλο εδώ κάτω? Όχι. Έχω επίσης κάλτσες για εμένα. Πιο απλές δεν γίνεται. 4 ευρώ και αυτές, ό,τι πάρεις 4 ευρώ. Έχω εσώρουχα 10 για την Εύη, τα οποία έκαναν 6 ευρώ. Πάρα πολύ καλή τιμή. Και έχω επίσης για την Εύη και τη Φέη, πάλι τους πήρα κάτι ακριβώς το ίδιο. Αυτές εδώ τις λεπτές μπλούζες, ό,τι πρέπει για αυτή την εποχή. Αυτό είναι για την Εύη, 2,80 έκανε. Και την ίδια τιμή νομίζω έχει και της Face, 2,80. Αυτό εδώ. Και το τελευταίο από αυτά που έχω εδώ, γιατί είναι και κάποια που έχω ανοίξει ήδη, όπως ένα ζευγάρι ακουστικά που πήρε η Εύη και τα ήθελε πάρα πολύ και τα οποία είναι πολύ καλύτερα από ό,τι περίμενα, καθώς έχουν και ασφάλεια, γιατί όσο και να δυναμώνει τη μουσική από το κινητό της, για παράδειγμα, στα ακουστικά δεν δυναμώνει, οπότε αυτό είναι πολύ καλό. Και ένα απλό φούτερ μπλουζάκι για την Φέη, το οποίο ήταν και αυτό σε προσφορά και κόστιζε 4,5 ευρώ. Αυτά λοιπόν ήταν όλα όσα πήρα, αν δεν κάνω λάθος, από το Primark. Που θυμήθηκα πως πήραμε και δεν είχα στο haul από το Primark που είδατε, είναι ακουστικά. Η Εύη λοιπόν, παιδιά, είχε εδώ το και ένα εξάμηνο που ήθελε
Εν τω μεταξύ, μια συννεφιάζει, μια βγαίνει ο ήλιος. Τώρα δεν ανάβω φως, καταλαβαίνετε την αλλαγή του φωτισμού. Που ήθελε να πάρει ακουστικά. Δεν ξέρω πώς τις είχε. Μανιαδό συνεχώς μου ζητούσε ακουστικά. Εγώ να σας πω το καθυστερούσα, γιατί τα φοβάμαι λίγο. Φοβάμαι δηλαδή να μην ακούω αρχικά αυτό που βλέπει, για παράδειγμα, όταν της δίνω το κινητό. Και δεύτερον, φοβάμαι την ένταση που θα είχε το. Δεν ξέρω κατά πόσο θα καταλάβαινε ότι δεν θα πρέπει να το έχει πολύ δυνατά, τέλος πάντων. Και φοβόμουν για μια ενδεχόμενη προφανώς ζημιά στα παιδικά αυτάκια που είναι και ευαίσθητα. Τέλος πάντων, εκεί πέρα μπήκαμε στο Primark, ήδη έβη τα ακουστικά. Έγινε χαμός, δηλαδή ήθελε οπωσδήποτε να τα πάρει. Μαμά σε παρακαλώ, αυτό το δώρο θέλω, δεν θέλω τίποτα άλλο, αυτό το δώρο θέλω. Είχε πάρα πολλά σχέδια, τι να λέμε τώρα. Και διάλεξε, τέλος πάντων, υπέκυψα αυτά με τη μίνι. Και μετά κατάλαβα, παιδιά, ότι αυτά τα ακουστικά, εν τω μεταξύ δεν ήταν φθηνά. Έκαναν γύρω στα. Ήταν από τα πιο ακριβά αντικείμενα που πήραμε στο Primark. Φανταστείτε ότι έχω ένα μαγιό που κόστιζε 50 λεπτά. Νομίζω σας το έδειξα, το είδατε. Και αυτά τα ακουστικά έκαναν 18 ευρώ. Δηλαδή ήταν για Primark ακριβά. Τέλος πάντων, άντε είπα, τα πήραμε και μετά ανακάλυψα ότι αυτά τα ακουστικά, όπως και άλλα παιδικά ακουστικά που κυκλοφορούν στην αγορά, έχουν ασφάλεια. Δηλαδή, όσο και να δυναμώσει το παιδί την ένταση από τη συσκευή, την ηλεκτρονική που έχει, αυτά δεν δυναμώνουν. Φτάνουν μέχρι μέχρι ένα συγκεκριμένο, τέλος πάντων, επίπεδο ήχου. Από εκεί και πέρα δεν δυναμώνουν. Οπότε ανακουφίστηκα και χάρηκα, διότι αλλιώς θα είχαμε. Τέλος πάντων, θα είχα πάρα πολύ άγχος και θα το σκεφτόμουν πόσο θα τα έδινα και πόση ώρα και τι. Βέβαια, να σας πω και μετά ότι όλο αυτό 6 μήνες που τα ζητούσε, με το που τα πήραμε, τελικά ζήτημα να τα έχει χρησιμοποιήσει από τότε 3 φορές. Δηλαδή τα χρησιμοποίησε εκεί που ήταν ο ενθουσιασμός που τα ανοίξαμε και τα ρύθμισα και της άρεσε και είδα ότι δεν δίναμε ωραία και ανακουφιστήκαμε και 1-2 φορές εδώ κι άμα και τώρα είναι εκεί στο σιρτάρι. Καταλαβαίνετε. Τέλος πάντων, τι να γίνει, έτσι είμαστε κι εμείς, έτσι είναι και τα παιδιά σε πολλά πράγματα, σε όλους συμβαίνει αυτό. Αυτά πάνω κάτω. Σήμερα, να σας πω την αλήθεια, εκτός από το σούπερ μάρκετ πήρα και ένα δέμα από το Sinsei με φθινοπορεινά, κάτι που παρήγγειλα, δεν το έχω ανοίξει, αλλά θα το βάλω στο επόμενο βίντεο για να έχω και χρόνο και λίγη παραπάνω όρεξη για να αλλάξουμε εδώ και να κάνουμε τη φθινοπορεινή διακόσμηση. Περιμένω και τα πρώτα φθινοπορεινά ρούχα και παπούτσια που έχω κάνει μια παραγγελία, άρα λέω να τα μοιραστώ όλα αυτά μαζί σας στο επόμενο βίντεο. Και όχι σε αυτό, να μην πέσουν πολλά. Σας ευχαριστώ λοιπόν για ακόμη μία φορά που ήσασταν εδώ, που είδατε ακόμη ένα βίντεο μέχρι το τέλος και προφανώς τα λέμε πολύ σύντομα με νέο βίντεο. Γεια σας!